We are supposed to be so strong instead of fragile creatures who admit their weakness. Αυτός είναι ένας στίχος από ένα κομμάτι του Wax Taylor που άκουγα τις προάλλες και το σκεφτόμουν για πάρα πολλούς λόγους, αλλά κυρίως γιατί είναι τόσο αλήθεια. Ας ακούσουμε το κομμάτι. Καλημέρα. Καλημέρα, κορίτσι. Τι κάνεις? Καλά είμαι, εσύ? Καλά, εδώ. Να σου πω, θα έρθεις το βράδυ για ταινία? Ναι, αλλά δεν μπορώ να κάτσω πολύ αργά γιατί αύριο το πρωί έχω σχολείο. Έλα ρε. Ναι. Τι θα δούμε? Έχω δει το τρέιλερ μιας καινούριας ταινίας, άμα θες να σου δείξω να το δούμε. Ναι, Λοιπόν, τι θα κάνουμε? Τι θα κάνουμε, εσύ, θα πάω σπίτι να κοιμηθώ, αφού σου πάω σχολείο αύριο νωρίς. Έλα ρε, πήγε 3, γιατί δεν κάθεσαι εδώ? Τι θα πάθεις? Δεν μπορώ, θέλω το κρεβάτι μου, δεν έχω και τα πράγματά μου μαζί, θα πάω εκεί. Μέχρι να πας σπίτι θα πάει 4. Τέλος πάντων, πάρε μου όταν φτάσεις. Εντάξει. Να σου πω, πες κοιμήσου τώρα, μην κάθεσαι να περιμένεις. Καλά, θα κοιμηθώ, αλλά θα στείλεις όταν φτάσεις, εντάξει? Εντάξει. Και πρόσεχε στον δρόμο. Καλή νύχτα. Καλή νύχτα. Ναταλία. Ο συνδρομητής που καλέσατε έχει πιθανό... Έλα. Έλα, ρε γαμώτο.
Είναι κανείς εδώ? Ρε Ναταλία, τι έγινε, πού ήσουν χθες, έπαιρνα και δεν το σήκωνες. Σου έστειλα μήνυμα στο Instagram και δεν μου απάντησες και νομίζω ότι ξεράθηκες. Είχα τρομάξει πάρα πολύ, άσε με, δεν μπορούσα να φανταστείς τι έγινε. Ήμουν έτοιμη να γυρίσω σπίτι σου, αλήθεια. Έλα ρε, τι έλεγε το μήνυμα? Δεν ξέρω, ήταν κάτι ακαταλαβίστικα. Θα στο στείλω, άμα είναι να το δεις κι εσύ. Κλείσε, άμα είναι και στο στέλνω τώρα. Έλα. Έλα. Δεν παίζει αυτό που συμβαίνει, ρε. Έλα ρε Δανάη μου, πριν ένα λεπτό μιλήσαμε, τι έγινε? Ναι, το μήνυμα που προσπαθούσα να σου στείλω, δεν μπορώ να το στείλω με τίποτα. Έχω αρχίσει και αγχώνομαι. Καλά, να σου πω. Μπλόκαρε τον αριθμό. Έλα να κοιμηθεί σπίτι μου το βράδυ. Δεν θα τρελαθούμε κιόλας. Σε πτώσεις είναι αυτές. Το καταλαβαίνεις ότι είναι καθόλου λογικό αυτό που συμβαίνει, έτσι. Τέλος, απόψε σπίτι μου. Δεν θα τρελαθούμε τώρα. Σε πτώσεις είναι. Το ξέρω πολλές, αλλά δεν είναι τίποτα. Εντάξει, πάω να μαζέψω τα πράγματά μου και έρχομαι. Εντάξει, κορίτσι μου, θα τα πούμε. Πρόσεχε. As the picture's playing, no dedication or conviction in what I'm saying, weight laying heavy on my soul. Invisible, manage to keep it moving, but don't know who's in control. Life used to be so beautiful, could appreciate how the sun illuminates the smallest thing and motivates